Γεια σας παιδιά και σήμερα είμαστε εδώ και θα παίξουμε γκράνι. Μάλλον δεν το βλέπετε και πολύ καλά. Θα σας βάλω λίγο εδώ το τρίποντο. Δεν έχω το κανονικό μου το τρίποντο που έχω σπίτι μου. Γι' αυτό εμφανιζόμαστε με αυτό. Έχω βάλει και κουκούλα για να μην με βλέπετε, γιατί παίζουμε πολύ και τρολόγια και ποντιακή, γιατί είναι συμπολίστη. Θα παίξουμε το γκράνι multiplayer. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι, γιατί το έχω ξαναπαίξει με τον ξαδερφό μου. Εχθές ήταν όλα μου τα ξαδέρφια εδώ, τώρα είναι μόνο 2-3. Η θεία μου έχει 4 παιδιά. Chapter 2. Μου αρέσει το chapter 2. Το αγαπημένο μου είναι. Το chapter 2, παιδιά, είναι τέλειο. Play. Είναι multiplayer. Ναι, continue. Shoot! Ρε φίλε, τώρα βρήκαν φίλε που παίζω εγώ. Πριν δεν γάβιζε ούτε ένα σκυλί, τώρα βρήκαν όλα. Παιδιά, έχουμε 32 δεύτερα, οπότε σε λίγο θα το ξανακάνουμε όλη αυτή τη διαδικασία. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι, θα δείτε δηλαδή, και εμένα μου αρέσει. Δεν ξέρω αν βλέπετε τι έγινε ακριβώς, απλά είμαι σε φάση και πετάγεται μια γκράνι μπροστά μου. Γεια σου γκράνι. Τρολ. Και ανεβαίνω πάνω, χαχα. Ρε σκάστε. Ναι, ξέχασα, συγγνώμη. Τώρα έχουμε πολύ χρόνο, 20 λεπτά. Πολύ, δεν το λέω και πολύ, αλλά τέλος πάντων. Δεν ξέρω κιόλας αν με βλέπετε εσείς. Γιατί δεν ακούω. Ναι, παιδιά, συγγνώμη, δεν έχω ανοίξει τον ήχο του τέτοιου. Λοιπόν, πάμε εδώ που είναι volume. Ωραία. Μια χαρά είναι, ακούτε. Ή να δυναμώσω αυτά τα Γκράνι, γεια σου Γκράνι. Παιδιά, δεν έχω τρομάξει καθόλου. Η ιδέα σας είναι. Αχ, Παναγία μου. Retry. Δεν θέλω να βγω. Batch. Άντε όμως αγάπη. Μη μου σπάς τα νεύρα. Άντε επιτέλους. Πάμε. Αυτό πώς το άνοιξα τώρα. Παιδιά, κάτι έκανα εγώ. Πού είναι όχι. Όχι. Ευχαριστώ. Περιμένετε να βρω τώρα πώς το έκανα αυτό. Όχι. Βρήκα. Με βλέπεις. Σκάς. Κι εγώ σε βλέπω. Δεν είμαι τυφλός. Δεν θα θέλω να τον βλέπω. Όχι, άνοιξε. Παιδιά, με έκλεισε ο άλλος απ' έξω. Και πέθαμε. Κάτσε να χαμηλώσουμε γιατί πιο απλό ήχος είναι creepy. Παιδιά, δεν έχω ανεβάσει την ταινία μας με τον Άγγελα που είχα κάνει, δηλαδή εδώ πέρα. Ήταν πολύ ωραία. Ήταν με το Michael Myers. Και ήταν creepy. Αλλά δεν μπορώ να την ανεβάσω γιατί δείχνω τη μούρη μου. Πάμε. Εγώ πάλι όχι. Άντε πάμε. Παιδιά, θα τον δίνω το παππού σήμερα. Δεν παίζεται. 1,5 ώρα τώρα. Δεν μπορώ και να τεντωθώ. Είναι και βόλφη αυτή η καρέκλα. Δεν μου φαίνεται την άλλη, φίλε. Gaming μέσα. Κάνω βίντεο. Τροπή. Τέτοια χύμα βίντεο μόνο εγώ και πέρσα. Ο Χριστός και η Παναγία. Εγώ δεν σε βλέπω. Γιατί δεν σε βλέπω. Θα πρέπει να σε βλέπω.
Παιδιά, πώς σκύβω είπαμε. Είμαι και έχω ξεχάσει πώς σκύβω. Κάτσε, θα το βρούμε. Α, ναι, σαν το doors. Το doors, ξέρω εγώ. Και μια σφαίρα, ναι. Πήρα και σφαίρα. Κάτσε λίγο. Θέλω να δω λίγο πώς βαράμε με αυτό, με το σουτ. Ναι, πήρα και μια σφαίρα. Πήρα και άλλη, πάμε. Πάμε να σκοτώσουμε το γέρο. Κάτσε. Ανέβα. Να. Παιδιά, κάποιος έχει βάλει μουσική. Τη σκότωσα. Τη λιποθύμησα. Όχι ρε φίλε. Τόσο δύσκολο πλέον. Παιδιά, κολλήσαμε. Επειδή αυτός έφερε την κράνη εδώ μέσα. Α, εσύ θα δω. Να βγει κάποια, είδες. Το καλό το παλικάρι ξέρει κι άλλο μονοπάτι. Έτσι μου λέγει η γιαγιά μου. Τώρα αυτό τι είναι. Αυτό τι σημαίνει. Παιδιά, 1,5 ώρα όμως. Θα ανοίξεις. Άντε αγάπη μου, έτσι μπράβο. Έτσι σε θέλω. Κάπου εδώ πάνω δεν θα είναι και ο γέρος. Παιδιά, ψάχνω τόση ώρα ένα πράγμα και δεν το έχω βρει ακόμα. Πού είναι. Με φώναξε. Αντώνη, παιδιά με λένε και λέει Αντώνη. Ο Χρυσός. Πού με βλέπεις ρε. Έχεις και άσχημη φωνή. Τρομάρα σου. Καλό στα μάτια μας τα δυο. Συχτήρι. Τώρα μου πήρε και το όπλο, δεν το φαντάστηκα. Αχ, Παναγία μου, γιατί σε μένα, γιατί. Ρετράει. Παιδιά, και δεν μπορώ αλλιώς. Πρέπει να κάνω βίντεο σήμερα. Έχω πολύ καιρό βίντεο. Αληθινό, απλά. Είναι αληθινό, απλά παίζω. Και δεν βλέπετε μέσα από τον υπολογιστή, βλέπετε εμένα να παίζω. Παιδιά, σήμερα δεν θα κάνω καλό edit, να ξέρετε. Θα βάλω μόνο μερικά πραγματάκια. Γιατί, παιδιά, δεν γίνεται, συγγνώμη, επειδή είμαστε ξαδέρφια μου και πρέπει να τη δίνω και αυτά λίγα σημασία. Ναι, safe key. Safe key. Θέλει safe key ο κύριος. Safe key. Θα το βγάλω τώρα, θα το γεννήσω, παιδιά, θα το γεννήσω. Ακόμη κλειδωμένα είναι από εδώ, ρε φίλε. Είναι εδώ έξω να πάω να πάρω αυτό. Φίλε, με την κουκούλα όμως. Δεν βλέπω κιόλας. Ναι. Ωραία. Ναι, όμως άντε, τόση ώρα. Ρε φίλε, 1,5 ώρα γι' αυτό. Πού είναι. Γιατί μας σκοτώνει όλους την κράνη. Μάλλον δεν θα είναι αυτή η δουλειά της. Τη σκότωσα. Ο παππούς. Πάμε να πάρουμε κι άλλο, και να πάρουμε το τέτοιο, το εκεί. Που έχει στο λαιμό του, δηλαδή. Θα προσπαθήσω άλλη μια φορά να βγω με την πρώτη μετά. Αλλά δεν ξέρω. Γκράννα. Ναι, τέλεια. Πού είναι. Θα σκοτώσετε, εγώ πρέπει να τον βρω, όχι εσείς. Το κι. Ρε φίλε, το κι, δεν μπορούμε να πάρουμε το κι. Το έχει κάτω το... Έτσι βρήκε κι αυτός τώρα. Security.
Φεύγεις, κάνω horror βίντεο. Καλά, μην μιλάς. Λέει η Γκράνι υποθύμησε για λίγα λεπτά. Λοιπόν, ναι, το καταλάβουμε. Κάτι κρατάει αυτή. Αίμα είναι. Όχι, ένα ξύλο έχει μπει μέσα στο χέρι της. Εγώ όμως όχι ρε φίλε. Τι θες μπιφ τώρα? Θέλει μπιφ εκεί. Αχα, μπράβο, με βρήκες. Αμέ. Ο παππούκας, δεν πάμε, γιατί θα πάμε στον Άγιο Πέτρο. Κατέβαρε. Ρε φίλε, δεν έχω και αρκετό χώρο να γυρίσω το τέτοιο. Τώρα έχω, εντάξει. Παιδιά, δείτε εδώ κόλπο, Δείτε. Δεν φτάνω. Έτσι απλά αυτοκτονείς. Γίνεσαι ο Spider-Man, τραβάς το μοχλό. Να μισθώ γιατί. Γκαζολίνη έχουν βάλει. Παιδιά, δεν είναι καλή ιδέα. Όσο στο λέω. Εγώ έχω ακούσει πως άμα πετάξει κάτι εκεί μέσα, απλά ξαναβγαίνει από εκεί. Αλλά γίνεται μόνο στο κανονικό, γιατί εδώ πέρα στο Roblox δεν γίνεται να πετάξει κάτι. Οπότε πάμε από εδώ. Άγγελε, είσαι από πίσω μου. Με πήρε το πλοκάμι ρε φίλε. Άγγελε, χαμήλωσε please. Εντάξει, τώρα εσύ λες και δεν είσαι εδώ, μπράβο. Καλό παιδί. Παιδιά, είναι μέσα ο ξάδερφός μου όσο κάνω βίντεο. Άγγελε, μπορείς να φύγεις, έχει και μέσα κρεβάτι. Δεν μπορώ να πω μέσα. Γιατί? Γιατί κοιμάται. Ποιος? Ο μπας. Πήγαινε κάτω. Πήγαινε κάτω στον υπολογιστή. Έλα να μπούμε μαζί Roblox. Είσαι να μπούμε. Τι να πούμε. Γκράνι, αυτό το ωραίο το παιχνίδι που παίζαμε με την Γκράνι. Γκράνι δεν ενώ έχω κυριολεκτικά ψυχολογικά. Ρε, αυτό το ψεύτικο στο Roblox που παίζαμε. Όχι. Καλά, θα τραβήξω και μετά βίντεο κι άλλο που θα παίζουμε μαζί όμως. Γιατί έχεις ψυχολογικό με την Γκράνι ρε? Άγγελε. Γιατί έκανα πλαγιές. Γκράνι δεν είναι αυτό. Άρα έπαιζε με την Γκράνι όταν ήσουν. Όντως. Need worsens. Καλά. Μόλις τελειώσει αυτός ο γύρος, σε κάνα 7 λεπτό, παιδιά, θα κλείσω. Γιατί θα μπούμε και με το ξάδερφό μου και πρέπει να ετοιμάσω και άλλο βίντεο. Και μετά έχω να τα κάνω edit και να τα ανεβάσω. Μπράβο μου, παιδιά. 1000 χρόνια θα μου πάρει. Αχ! Ρε! Τι έγινε? Έκρηξη! Δεν ξέρω αν το είδατε, παιδιά. Εγώ πάντως το είδα. Και χαίστηκα πάνω μου. Εδώ μέσα, παιδιά, έχω κάτι γκρεμισμένες κρεμάστες. Άμα από πάνω που άνοιξα αυτή τη φορά, αν είμαι έτσι. Αυτό τι είναι τώρα? Handwell. Ναι, θα έρθει η Γκράνι, δεν θέλω να σε αγχώσω. Και την έφερε αυτός ο βλαμμένος εδώ μέσα.
Τώρα από εδώ θα κατέβει αυτή η Γρέτζο. Παιδιά, βοήθεια. Παιδιά, βρήκα κρυφό δωμάτιο. Παιδιά, με ακολουθάει. Παιδιά, δεν ξέρω τι κάνω. Παιδιά, Παιδιά, σώθηκα. Παιδιά, θα το δω μετά στο edit τι έκανα. Δεν κατάλαβα τι έκανα. Απλά θυμήθηκα ότι έχει ένα παράθυρο. Άντε πάλι. Πώς εμφανίστηκε αυτός εκεί. Βοήθεια. Παιδιά, δεν θέλω να το φέρω κάτω. Παιδιά. Πάλι σώθηκα με κάποιον τρόπο. Όχι, κλειδώθηκα απ' έξω. Καλύτερα σκηνηθώ. Παιδιά, κάπου εδώ είναι ο κολόγερος. Αχα! Παιδιά, να ξέρετε, δεν τη βάζω εγώ αυτή τη μουσική. Μόνο του το έχει. Κλείσε πόρτα. Περιμένω λίγο να δω πώς φαίνεται για να δω αν φαίνεται όλο. Τώρα φαίνεται όλο, εντάξει. Βλέπετε δηλαδή τι κάνω. Ρε Άγγελε, χάθηκε να πάρεις ένα τρίποδο. Τι πρόβλημα. Κατουράει. Παιδιά, κάποιος κατουράει. Γιατί δεν μιλάει ο γέρος, τι, τον σκοτώσανε. Σκοτώσατε το γέρο, ρε. Αχ, αμάν και πότε. Πού είναι ο Γρέτζος. Πάμε από εδώ. Α, το κοίτο. Security key. Ξέρω που μπαίνει. Όμως είναι στο πιο δύσκολο μέρος. Εδώ μπαίνει. Να μπαίνουμε με το F. Πού είναι το F. Να ανέβει. Ρε φίλε, ποιος μπουμπουνάει κάτω. Κράτς. Τίποτα. Εδώ τι θέλει, δεν ξέρω, βαριέμαι να διαβάσω, έχει ολόκληρη παράγραφο. Κάτσε, ποιο κλειδί είναι αυτό. Bot key. Καλό. Τίποτα. Να πετάξω το κλειδί, μπας και πατηθεί το κουμπί. Οχ. Here. Something is here. Έλα ρε, πάλι καλά που το κατάλαβες. Στο κόλλο σου. Παγίδα ήτανε. Νόμιζα πως είναι το κλειδί. Το κλείσα. Bodwell. Παιδιά, έχει κάμερες. Τέλεια. Εδώ πέρα είναι κάμερες. Πω, φίλε, τι ανακάλυψα, θησαυρό. Σε 2 λεπτά πρέπει, παιδιά, να κλείσω το βίντεο. Γιατί θα μπω με το ξάδερφό μου και θα τραβήξω βίντεο εκεί. Ή του έξω. Είναι κάπως εδώ.
Είναι κάποιος. Εδώ δεν είναι. Εδώ είναι ο Γρέτζος. Και πάλι καλά δεν έχει προς τα πάνω. Τώρα να δούμε αυτή την κάμερα. Α, παιδιά, πες να μην προλάβω, γιατί μπορεί να πάμε και σε ένα φίλο. Οπότε μετά θα βγάλουμε το βίντεο που παίζω με το ξάδερφό μου. Παιδιά, κάποιον ακούω να είναι κοντά μου και νομίζω ότι είναι η Granny. Οπότε έχω boat key και boat row. Straight in row. Οπότε πάμε, έχω το key, βάζω το 3, όχι το 4, εδώ πέρα, το κλειδί, μένει το 3, ένα τι λείπει ρε φίλε, το κλειδί το έχω. Απλά. Και ναι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε εγγραφή, κουδουνάκι και like, please. Και τα λέμε, γεια!